Γιώκα μου, τι λέει εδώ? Βρε παππού, γιατί δεν βρεις τα γέλια highlight που επιτρέπουν να δεις το σκοτάδι? Βλέπεις καλύτερα? Τέλεια! Ευχαριστώ Γιώκα μου. Τώρα με αυτά τα γυαλιά της highlight μπορείς να δεις ανεξάρτητα από το φωτισμό. Παιδιά, όλα για ύπνο. Κάστε τα παιδάκια σας. Εντάξει. Αγγελική, κλείνεις το φως παρακαλώ. Και τι θα διαβάσω. Πάρε τα γυλιά, ηλάει από εδώ. Τέλεια. Τώρα εγώ μπορώ να κοιμηθώ και εσύ να διαβάσεις το βιβλίο σου. Εντάξει. Αγοράστε τα γυαλιά highlight στην εκπληκτική τιμή των 10,99 ευρώ. Είναι πολύ απλά στη χρήση. Πάμε να δούμε πώς τα χρησιμοποιούμε. Για να ανάψει το φως, πιέστε τις μπαταρίες προς τα κάτω. Τα γυαλιά θα ανάψουν και μπορείτε να τα φορέσετε, χωρίς να κάνετε τίποτα πιο περίπλοκο. Για να σβήσουν, τραβήξτε λίγο τις μπαταρίες προς τα πάνω. Τόσο απλά. Ξεκίνησε. 3, 2, 1, έφυγες.